καλημέρα. Είμαι ένας χίπης που πηγαίνει με το στόπ στο Τούτορο. Είμαι χίπης και πάω με το στόπ στο Τούτορο στην καρότα από την YouTube. Γιατί είμαι χίπης. Φοράω και τα γυαλιά του στο βλέμμα. Έτσι για να μαθαίνετε. Μετά το λεωφορείο των 6.30 πήρα καλοφόρη, πακέτα κατευθείαν τα πράγματά μου από το σπίτι μου. Πήρα ένα οτοστόπ το οποίο βρήκα μέσα σε 20 λεπτά για γαρύπα και ένα δεύτερο οτοστόπ το οποίο βρήκα σε λιγότερο από 10 λεπτά για τσούτσουρο. Έτσι για να μαθαίνετε και γιατί είμαι χίπης. Αύριο είναι η γιορτή μου, εννοείται πως θα την κάνω στο Τούτορα γιατί είναι και γάμο τα μέρη και είστε όλοι καλεσμένοι, αν και δεν θα έρθει κανείς γιατί το βίντεο θα το ανεβάσω στο ίντερνετ μετά που θα γίνει η γιορτή, γιατί το Τούτορα δεν μας χρειάζεται στο ίντερνετ, γιατί περνάμε καλά, γιατί είμαστε χίπηδες. Είμαι στην κορφή των Αστερουσίων, στην καρότσα του ίδιου φορτηγού και περνάω καλά γιατί είμαι χίπης. Κατηγορίζω τα Αστερούσια, μόλις μίλησα στο τηλέφωνο και του είπα ότι είμαι χίπης και πάω τσούτρα με το στόπ στην καρότσα. Γιατί είμαι χίπης και γιατί μας αρέσει. Απόψε το βράδυ προβλέπεται να ξαναξενυχτήσω ή να κοιμηθώ στην παραλία. Όχι γιατί είμαι χίπης, αλλά γιατί είμαι μαλάκας και ξέχασα τα κλειδιά του σπιτιού. Peace. Βλέπετε τα πρώτα σπίτια εξουλικά κυρίως στην είσοδο του Τούτουρου και εμένα που είμαι χίπης. Βλέπετε ένα χοντρό φίλο μου γιατί μόλις φτάσαμε στο Τούτορο και είμαι χίπης και μόλις έφτασα στο σπίτι μου. Peace.